Να ξεκινήσω με μία εικόνα. Θέλω λίγο να τη βλέπετε. Να δείτε τι σας κάνει. Καθένας μπορεί να το απογοητευτικοποιήσει όπως έχει ακούσει, όπως πιστεύει. Αλλά η πραγματικότητα δεν το ζούμε έτσι. Το ζούμε έτσι. Έτσι αυτός είναι και ο λόγος της ύπαρξης του ανθρώπου στη γη. Από την ώρα που γεννιέται, ξεκινάει ακριβώς από τη μέση. Στη μία επιλογή είναι να αρνηθεί ό,τι έχει και ό,τι είναι. Δηλαδή να περπατήσει στην άρνηση. Να κάνει όλη αυτή τη διαδρομή. Να επιστρέψει στην αρχή και μετά να συνεχίσει την υπόλοιπη διαδρομή που είναι απερπάτητη. Και επιστρέφοντας πάλι μετά την ολοκλήρωση, να αφήσει τη γη και ως ψυχή πλέον να επιστρέψει στη θέση της. Η ανθρωπότητα για χρόνια ζούσε αυτό. Ακόμα και αν φτάναμε σε ένα σημείο να ολοκληρωθεί μία άρνηση, μέσα από μία δικαιολογία ή και ένα ψέμα, επιστρέφω στην επανάληψη. Ξανακάνω δηλαδή ακριβώς ένα κύκλο που τον γνωρίζω. Έτσι ξεκινάω ξανά, το ξανά έχει την επανάληψη, από την αρχή, μέσα βέβαια από μία προσδοκία ότι ο καινούριος κύκλος θα είναι διαφορετικός. Δεν συνειδητοποιώ ότι αυτό που επαναλαμβάνεται το έχω ζήσει και το έχω ξαναζήσει και μου είναι γνωστό. Έτσι αυτή η επανάληψη, όταν γίνεται πολλές φορές, δημιουργεί και έναν εθισμό. Μετά συμβαίνει και μία έλξη. Το έχω κάνει πολλές φορές. Γνωρίζω τα αποτελέσματα και τα δεδομένα. Και επειδή ακριβώς εκεί μέσα βρίσκεται η δικιά μου ενέργεια, είναι σαν να γυρίζω γύρω-γύρω και να αποθέτω ένα κομμάτι της ενέργειάς μου, αυτό έχει ένα κάλεσμα. Αυτό που δεν συνειδητοποιώ είναι ότι κάθε φορά που ξαναμπαίνω στον ίδιο κύκλο, απλά μπαίνω με μεγαλύτερη ταχύτητα. Επειδή ακριβώς αυτή είναι πεπατημένη, τη γνωρίζω. Τα πράγματα τα κάνω πιο γρήγορα, αλλά ακριβώς τα ίδια και επαναλαμβανόμενα.
Αυτή η ταχύτητα είναι που με κάνει να πιστεύω ότι είμαι έξυπνος. Στην πραγματικότητα επαναλαμβάνω κάτι που ξέρω πολύ καλά, σε τέτοιο σημείο που να το κάνω με κλειστά τα μάτια. Τη θαυμάζω αυτή την ταχύτητα, γιατί μου δηλώνει μία ικανότητα, ότι στα γνωστά μου είμαι γρήγορος. Και πολύ πιο γρήγορος από τους άλλους. Ο καθένας στον τομέα του, μέσα από την επανάληψη, πιστεύει ότι είναι ξεχωριστός και πρώτος. Αλλά δεν βλέπει ποτέ την επανάληψη. Έτσι με τα χρόνια αποκτώ δεξιοτεχνίες, ικανότητες, να κινούμε στον κύκλο με κλειστά τα μάτια. Μετά από λίγο δεν χρειάζεται ούτε καν να τα έχω ανοιχτά. Ξέρω, λέω. Ακόμα και αν έχει συμβεί μια αλλαγή στη ζωή μου, μέσα από το ξέρω τι χάνω, γιατί δεν μπορώ να τη δω και δεν μπορώ να τη νιώσω και να την αισθανθώ. Θα μπω στη υπομονή να περιμένω τα πράγματα να γίνουν όπως εχθές που ήξερα. Το ίδιο συμβαίνει και με εμάς. Περιμένουμε αρκετή να τελειώσει η καραντίνα για να μπούμε στην επανάληψη. Δεν θα μπορέσουμε ποτέ να δούμε ότι έχει συμβεί μια αλλαγή. Ποτέ τα πράγματα δεν θα είναι το ίδιο. Ποτέ δεν ήταν τα ίδια. Απλά μέσα από τη δική μου επανάληψη έδινα ενέργεια στο να μπορέσει αυτό να γίνεται δεδομένο. Τώρα ξέρω πώς είναι να είμαι η άρνηση του εαυτού μου, γιατί ο πρώτος κύκλος είναι η άρνηση αυτού που είμαι και αυτού που έχω. Ξέρω πώς είναι να αρνούμε. Η ζωή μου πια δεν έχει ροή. Έχει προσπάθεια και αγώνα. Έχει ταλαιπωρία, έχει επιτεύγματα, θαυμασμούς, ικανοποίηση. Στο σώμα μου τώρα, επειδή εγώ μέσα από την ενέργειά μου τη βάζω στο κύκλο, χάνεται αυτό που είναι για μένα και εισπράττω συναισθήματα. Όταν για λίγο σταματήσω και αρχίζω και βλέπω και μεταβιώνω ό,τι διδάσκουμε στις διδασκαλίες και μπορέσω να αναγνωρίσω τον κύκλο, το ερώτημα είναι πότε αυτό μπορώ να το ολοκληρώσω. Πότε δηλαδή να σταθώ σε έναν κύκλο που έχω ολοκληρώσει και να αφήσω αυτή την άρνηση. Για να μπορέσω να αφήσω μια άρνηση, χρειάζεται να αποδεχτώ το δώρο που μου έδωσε. Έτσι θα αποδεχτώ αυτό που βλέπω, βιώνω και αναγνωρίζω ή θα το κρίνω και θα το πολεμήσω. Έτσι δείτε πώς στεκόμαστε απέναντι σε αυτό που λέγεται άρνηση. Με κρίση και ενοχή. Οπότε μέσα από την κρίση και την ενοχή δεν μπορώ ποτέ να λάβω το δώρο της άρνησής μου. Μα εγώ ήξερα ότι το να είσαι αρνητικός και να ζεις μέσα στην άρνηση είναι κακό. Το να μην είσαι τέλειος μέσα από το νου μου και να κάνεις λάθη
σημαίνει ότι στερώ, ότι δεν είμαι αρκετός. Οπότε βάζοντας κρίση πάνω στην άρνηση και μάχη, να σταματήσω να είμαι αρνητικός, θέλω να είμαι θετικός, κατά φαντασίωση βέβαια, δεν πρόκειται ποτέ να λάβω αυτά που έχει να μου δώσει άρνηση. Άρα η άρνηση είναι παρούσα για να λάβω. Εάν δεν λάβω, τότε θα επαναληφθεί. Και θα επαναλαμβάνεται μέχρι να λάβω. Είναι σαν να σου έρχεται να σου δίνει κάποιος κάτι που είναι για σένα. Και εσύ αρνείσαι να το λάβεις, οπότε θα ξαναέρθει και θα ξαναέρθει μέχρι να λάβεις το δώρο της άρνησης. Βέβαια αυτό είναι ανατρεπτικό μέσα από το νου μου. Είναι δυνατόν η άρνηση να μου δώσει κάτι? Ανάφερε στην κρίση και την ενοχή, ναι. Το πρώτο που σου δείχνει είναι τι δεν είσαι. Τώρα έχω επίγνωση. Το δεύτερο, τι δεν έχω. Το τρίτο, τι δεν θέλω. Το τέταρτο, τι δεν μου αρέσει. Και το πέμπτο, την απόσταση που έχω από αυτό που λέγεται θεϊκό φως. Πώς είναι να είμαι ανύπαρκτος ως Θεός, άνθρωπος επί της γης. Έτσι, αν βάλω τη ζωή μου μέσα από την άρνηση και τη δω, θα αρχίσω να βλέπω το δεν. Αυτό είναι το δώρο της. Θα το λάβω. Αν αντιδράσω και το σπρώξω, θα μπω στην επανάληψη. Αν ψάξω να βρω μέσα από την κρίση υπέτειους, δεν θα λάβω ποτέ το δώρο. Θα ξεφύγω. Αν μπω σε να πιστεύω ότι εγώ τα έκανα καλά και η αρνητική είναι η άλλη, τότε πάλι δεν θα λάβω. Και αφού δεν λαμβάνω, θα ξανακαθίσω στο θρανείο, να ξαναζήσω την ίδια μου την άρνηση. Με μεγαλύτερο πείσμα, πιο δυνατό πιστεύω, με μεγαλύτερη προσπάθεια, να αποδείξω ότι δεν είναι έτσι. Άρα με μεγαλύτερη ταχύτητα. Άρα η άρνηση έχει να μου δώσει κάτι. Με αυτή την έννοια,
εκείνος που τη δημιούργησε, και αυτός είναι αυτό που λέμε Θεός, θα πας να περπατήσεις την άρνηση και θα επιστρέψεις θετικότητα. Τι διαδρομή είναι του ανθρώπου. Έτσι, αν ξανακατέβαινα κάτω στη γη, και αν η μία πλευρά είναι η άρνηση του εαυτού μου και η άλλη πλευρά είναι η θετικότητα του εαυτού μου, με τι θα ήταν σοφό να ξεκινήσω. Όλοι ακόμα και εγώ μέσα από την κρίση θα έλεγα «Μα δεν μπορούσες να ξεκινήσεις από τη θετικότητα». Τίποτα από όλα αυτά δεν θα συνέβη. Έτσι, αν πάω πιο βαθιά, πριν δημιουργηθεί ο άνθρωπος, υπήρχε ένα άλλο δημιούργημα του Θεού. Και αυτό είναι αυτό που εμείς ονομάζουμε διάβολο. Που έπαιξε το ρόλο της άρνησης, αλλά μπήκε στο ότι πιστεύει ότι η άρνηση του ανήκει. Αυτή είναι δική μου και θα μείνω μέσα σε αυτή. Ο άνθρωπος, όταν ολοκληρώσει τη διαδρομή, δηλαδή ολοκληρώσει την άρνηση και κάνει και τον κύκλο της θετικότητας και ολοκληρωθεί το έργο του επί της γης, τότε η πόρτα για να επιστρέψει ακόμα και αυτό που λέμε διάβολος θα είναι ανοιχτή. Γιατί θα υπάρχει ο δρόμος της επιστροφής. Όταν ο άνθρωπος είναι αγάπη, πρώτα για τον ίδιο και αργότερα για ό,τι τον περιβάλλει, τότε η πόρτα της επιστροφής θα είναι ανοιχτή για όποιον θελήσει και για όποιον θέλει. Έτσι όταν απεδιχάνεται, ακόμα και μέσα από την δική του θέληση, είτε σε ένα ασυνείδητο επίπεδο, πάντοτε θα έρθει κάποιος που θα ανοίξει το δρόμο της επιστροφής. Ακόμα και για αυτόν που εμείς ονομάζουμε διάβολο. Όμως για να συμβεί αυτό χρειάζεται η άρνηση να ολοκληρωθεί. Να αρχίζει να μένει μόνος του και ο άνθρωπος να αρχίζει να περπατάει σε αυτό που είναι, μια και έζησε αυτό που δεν είναι. Αρχίζει να συμβαίνει μια απόσταση. Να μπω σε ένα δεύτερο κύκλο θετικότητας για να επιστρέψω στην αρχή και μέσα από εκεί να μπω στη θέση μου.
Ο άνθρωπος δεν έχει την ίδια διαδρομή όπως θα την είχε ο Κύριος, ούτε όπως ήταν η Παναγία. Θα έμπαινε στην άρνηση και μετά η Παναγία και ο Κύριος ήταν αυτό που χρειαζότανε για να επιστρέψει στη θετικότητα. Για να συμβούν όμως όλα αυτά, χρειάζεται να λάβω τα δώρα της. Χρειάζεται να απαντήσω σε αυτό που μου δίνει, τι δεν έχω, στο σήμερά μου. Τι δεν θέλω. Τι δεν μου αρέσει. Τι δεν είμαι. Εάν αυτό μπορώ να το πω με κατάφαση, χωρίς κρίση και ενοχή, δηλαδή μπω σε μία αποδοχή της πραγματικότητάς μου, τότε μέσα από την αποδοχή θα δεχτώ τα δώρα της άρνησης. Και πάνω εκεί θα πατήσω. Για να αρχίζω να ζητάω. Έτσι αν μείνω λίγο εκεί και δεν κάνω το κύκλο της επανάληψης, τότε σε αυτό το σημείο θα αρχίζει σιγά σιγά να ανεβαίνει από μέσα προς τα έξω ό,τι φιλοξενώ μες στο σώμα μου, από την άρνησή μου. Όσο θα αποδέχομαι, θα αρχίζω να καθαρίζω. Αρχίζουν να έρχονται στην επιφάνεια όλες οι ανταλλαγές. Το σώμα θα αρχίζει να εκδηλώνει αυτή την αλλαγή. Και όσο εγώ θα μπαίνω στην αποδοχή αυτού που έρχεται, γιατί θα αρχίζουν να έρχονται μπροστά τα πάντα, από αυτή τη διαδρομή και εγώ θα το λαμβάνω αυτό, δεν θα του γυρίζω την πλάτη, τόσο θα αρχίζω να αγιώνομαι ως αλήθεια. Το τι δεν είμαι είναι πλέον ορατό και αποδεκτό. Θα σας δώσω λίγο χρόνο να μπορέσετε να ακούσετε τι δεν είστε. Τι δεν έχετε. Από αυτά που φανταζόσασταν ότι έχετε. Τι δεν θέλετε.
από αυτό που έχετε ζήσει. Τι δεν σας αρέσει από αυτό που με το ζόρι κατάπινες. Αν το δω και το λάβω, γιατί το βίωμα το έχω, η αναγνώριση είναι το μόνο που χρειάζεται να κάνω και η αποδοχή, τότε παίρνω τα δώρο της άρνησης και αφήνω την άρνηση πίσω. Τότε αυτό που λέμε άρνηση της ζωής μου αρχίζει να αφαιρείται πρώτα απ' όλα από το σώμα μου και μετά από τη ζωή μου. Όμως έχω πάρει την ουσία. Την αλήθεια του δεν. Τότε σε εκείνο το σημείο την άρνηση την αποχωρίζομαι, γιατί μου έδωσε ό,τι ακριβώς χρειαζόμουν από αυτή τη διαδρομή. Περπάτησα με αυτή, μπήκα σε αυτή, έγινα αυτό και τώρα χρειάζεται να σε αφήσω. Έτσι την άρνηση δεν μπορείς να την αφήσεις με πόλεμο. Δεν μπορείς να την αφήσεις με θυμό. Θα λάβω το δώρο και θα την αφήσω μέσα από την αγάπη. Αλλά για να αγαπήσω κάτι, χρειάζεται να το δω όπως είναι. Και να αποδεχτώ αυτή τη διαδρομή. Έτσι ακόμα και με έναν άνθρωπο που έχετε ζήσει μαζί, αν δεν λάβετε την ουσία που αυτό που εσείς ονομάζετε και εγώ αρνητικότητα, τοξικότητα, κακό. Αυτός ο άνθρωπος θα ζει μέσα σας. Γιατί η κρίση είναι αυτό που το πολλαπλασιάζει. Έτσι για να μπορέσω να αφήσω κάτι χρειάζεται να λάβω. Και να το αφήσω. Οπότε δείτε τι έχετε λάβει από αυτό που εσείς ονομάζετε άρνηση. Γιατί ο καθένας το ονομάζει διαφορετικά μέσα από τα δικά του βιώματα. Εγώ
Δεν είμαι τόσο δυνατός όσο πίστευα. Δεν γνώριζα όσα έδειχνα. Αυτά που είχα δεν ήταν όλα για μένα. Πολλά από αυτά που ζήλευα και έκανα δεν μου αρέσανε. Τώρα χρειάζεται να κάτσω σε αυτό. Χωρίς αντίδραση. Χωρίς πιστεύω και υπεράσπιση. Μόνο με αλήθεια. Αν πονάω, ο λόγος που πονάω είναι γιατί αντιστέκομαι να αφήσω και τις τελευταίες πινελιές. Να μην αποδεχτώ δηλαδή και τα υπόλοιπα που μου έχει δείξει η άρνηση. Αν τα πράγματα δεν συμβαίνουν όπως θέλω γιατί αρχίζω να έχω θέλω, σημαίνει ότι ακόμα δεν έχω ολοκληρώσει. Δεν έχω λάβει δηλαδή ένα δώρο. Έτσι φτάνει μια στιγμή που μέσα από αυτά που νοώ βάζω ένα όριο. Παίρνω μόνο την ουσία και τίποτε άλλο.
Και έτσι ολοκληρώνεται ο κύκλος της άρνησης. Μόνο λαμβάνοντας την αλήθεια μου. Και τώρα, μία νέα αρχή. Έτσι το άγνωστο είναι η θετικότητά μου. Και πώς θα την περπατήσω. Μέσα από το δεν που γνωρίζω. Αυτό είναι που βάζει και το όριο. Δεν είναι για μένα. Γιατί το έχω ζήσει. Τότε παίρνω μαζί μου την ουσία και το όριο και αρχίζω και περπατάω τον δεύτερο κύκλο. Βήμα-βήμα. Τόσο αργά όσο ήταν και η πρώτη μου διαδρομή στην άρνηση. Οι διαφορές είναι οι εξής. Στη θετικότητα δεν μπορείς να κάνεις αυτό. Στη θετικότητα απλά περπατάς μέχρι να την ολοκληρώσεις. Το θετικό που έκανες εχθές, λαμβάνεις μόνο την ουσία της αίσθησης και δεν υπάρχει ούτε ως μνήμη, ούτε ως επανάληψη. Έτσι η θετικότητα έχει ροή. Τη θετικότητα, το πόσο θα την ολοκληρώσω, εξαρτάται μέσα από εμένα. Ζω μες στη θετικότητα και όταν το ολοκληρώσω και φτάσω πάλι από εκεί που ξεκίνησα, ολοκληρώνοντας όμως τη διαδρομή, όντας ο άνθρωπος με ψυχή και βίωμα στη γη για αυτό που γεννήθηκα, τότε η διαδρομή μου στη γη ολοκληρώνεται. Αυτός είναι ο συμβολισμός. Θα γυρίσω να καθίσω εκ δεξιών του πατρός. Από εκεί που κατέβηκα για να δείξω αυτό που χρειαζόταν στον άνθρωπο, που εκείνος μέσα από τη δική του διαδρομή, το δικό του έργο, χρειάζονταν να δει, να νιώσει, να αισθανθεί για να επιστρέψει τη θετικότητά του. Έτσι κάποτε Χριστίνα έγραψε σε ένα πίνακα ότι ο λόγος της ύπαρξης του ανθρώπου ήταν πρώτα να γίνει δαίμονας. Με ξένησε. Με λύπησε. Με ανακούφισε μέσα από το νου μου. Δεν τα έκανα όλα λάθος. Αλλά ποτέ δεν είχα αισθανθεί το βάθος μιας διαδρομής. Θα περπατήσεις την άρνηση, θα ολοκληρώσεις τη θετικότητα
και θα επιστρέψεις εκεί που ανήκεις. Έτσι, με αυτό που συμβαίνει είναι η ολοκλήρωση της μάχης με την άρνηση. Την αναγνώριση της διαδρομής όλων των ανθρώπων μέσα από να ζήσουν αυτό που δεν είναι. Για να επιστρέψουν ο καθένας με τη σειρά του σε αυτό που είναι. Έτσι, μέσα από αυτά που σας είπα, εγώ μπορώ να νιώσω ότι η άρνηση ολοκληρώνεται όταν λάβεις αυτό που έχει να σου δώσει. Και τότε έχει ακριβώς την ίδια αξία μέσα μου, χωρίς κρίση και σύγκριση με τη θετικότητά μου. Ο ένας δείχνει τι δεν είμαι και ο άλλος τι είναι. Όλα σε ισορροπία. Μέχρι εδώ.